Σήμερα θα δούμε το χρώμα από την επιστημονική του πλευρά. Έβαλα για αρχή έναν πίνακα με πάρα πολλά χρώματα. Έχει και πράσινο και κόκκινο και γαλάζιο και κίτρινο και μοβ, όλα τα έχει. Αλλά τι είναι τελικά το χρώμα? Η αίσθηση του χρώματος σχηματίζεται μέσα στο μυαλό μας. Όμως δεν θα βλέπαμε κανένα από τα χρώματα αν δεν υπήρχε το φως. Όλα μαζί ταξιδεύουν μέσα στις ακτίνες του φωτός, σαν μικρά κυματάκια. Έχετε παίξει ποτέ στη θάλασσα με τα κύματα? Άλλες φορές έρχονται αραιά-αραιά. Άλλες φορές όμως έρχονται πυκνά-πυκνά και σε καπακώνε πριν προλάβεις να πάρεις ανάσα. Έτσι και τα κύματα των χρωμάτων που ταξιδεύουν όλα μαζί μέσα στο φως, άλλα έρχονται αραιά-αραιά και τότε λέμε ότι έχουν μικρή συχνότητα και άλλα έρχονται πυκνά-πυκνά και τότε λέμε ότι έχουν μεγάλη συχνότητα. Αυτό που έρχεται πιο αραιά από όλα είναι το κόκκινο. Και μετά με τη σειρά το πορτοκαλί, το κίτρινο, το πράσινο, το μπλε, το μοβ, το βιολετή. Το βιολετή έρχεται πυκνά-πυκνά. Τρέχει πάνω σου. Το φως τρέχει στον αέρα, τρέχει και στο νερό. Όταν όμως βρεθεί από τον αέρα στο νερό, αλλάζει λίγο η κατεύθυνσή του, στρίβει λιγάκι. Και έτσι αν βάλετε ένα μολύβι μέσα σε ένα ποτήρι με νερό, θα δείτε ότι είναι λίγο σαν σπασμένο. Αυτό το λένε διάθλαση. Όλα αυτά λοιπόν τα κύματα των χρωμάτων που ταξιδεύουν μαζί μέσα στο φως, έχουν διαφορετικό σημείο διάθλασης, δηλαδή όταν περάσουν από τον αέρα στο νερό, ας πούμε, θα στρίψουν με διαφορετικές γωνίες. Το κόκκινο θα στρίψει λιγότερο, ενώ το βιολετή πιο πολύ. Και έτσι, αν το λευκό φως το στρέψεις πάνω σε ένα πρίσμα, αυτό εδώ λέγεται πρίσμα, θα ξεχωρίσεις τα χρώματα από τα οποία αποτελείται. Όλα αυτά τα χρώματα μαζί είναι το φάσμα του ηλιακού φωτός. Είναι το ορατό κομμάτι, αυτό που μπορούμε εμείς να δούμε, γιατί έχει και άλλα μέρη το ηλιακό φως, πιο πάνω και πιο κάτω, πιο πέρα από το κόκκινο και πιο πέρα από το βιολετή, τα οποία εμείς δεν τα βλέπουμε. Να το ξανά το ορατό φάσμα του ηλιακού φωτός. Έτσι συμβαίνει και το ουράνιο τόξο. Το λευκό φως από τον ήλιο πέφτει μέσα στις σταγόνες από το νερό και παθαίνει διάθλαση. Και όπως είδαμε λίγο πιο πριν, με άλλη γωνία θα στρίψει το κόκκινο και με άλλη γωνία θα στρίψει το βιολετή. Οπότε στον ουρανό εμφανίζεται μπροστά στα μάτια του παρατηρητή το ουράνιο τόξο. Μπορεί και δύο ουράνια τόξα. Ένα άλλο πράγμα που παθαίνει το φως όταν πέφτει πάνω στα αντικείμενα είναι να ανακλάται προς τα πίσω, σαν τις μπάλες όταν πέφτουν στο έδαφος, κάνει ντόνιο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 
Ένα μέρος από το φως απορροφάται όμως από τα αντικείμενα. Για παράδειγμα, σε αυτό εδώ το κόκκινο μήλο έχουν απορροφηθεί όλα τα κυματάκια εκτός από αυτά που στο μάτι μας και στο μυαλό μας θα μας δώσουν το κόκκινο χρώμα. Σε αυτή την πράσινη πιπεριά έχουν απορροφηθεί όλα τα κυματάκια που ταξιδεύανε μαζί στο λευκό φως, εκτός από αυτό που στα μάτια μας και στο μυαλό μας θα μας δώσει το πράσινο χρώμα. Πώς βλέπουμε την παπαρούνα κόκκινη? Το φως πέφτει πάνω της
και απορροφώνται όλα τα κυματάκια που περιέχει, εκτός από αυτό που όταν έρθει στα μάτια μας, μέσα στο μυαλό μας θα μας δώσει την αίσθηση του κόκκινου χρώματος. Όταν το λευκό φως πέσει πάνω σε μία σβεστομένη εκκλησία, όπως αυτήν εδώ την Παραπορτιανή στη Μύκονο, το περισσότερο από αυτό θα έρθει πίσω στα μάτια μας με ανάκλαση και τότε εμείς θα το δούμε σαν λευκό χρώμα. Άρα το λευκό χρώμα αποτελείται από όλα τα κυματάκια του λευκού φωτός. Όταν το φως πέσει πάνω στα φτερά του κόρακα, θα απορροφηθούν τα περισσότερα από τα κυματάκια που περιέχει και στα μάτια μας δεν θα έρθει σχεδόν τίποτα. Τότε σε μας θα σχηματιστεί η εντύπωση του μαύρου χρώματος. Άρα το μαύρο χρώμα είναι η απουσία του φωτός. Για να σχηματιστεί όμως η εντύπωση, για να έχουμε εμείς δηλαδή την αίσθηση του χρώματος, πρέπει να δουλέψουν τα μάτια μας και το μυαλό μας. Τα μάτια μας έχουν κάτι κύτταρα μέσα που λέγονται κονία και ραβδία και είναι ευαίσθητα στο φως. Τα ραβδία είναι αυτά τα μακρόστενα που έχουν κυλινδρικό σχήμα και μας βοηθούν να βλέπουμε το άσπρο και το μαύρο. Τα κονία έχουν κονικό σχήμα και είναι τριών ειδών. Είναι αυτά που διεγείρονται με τα κόκκινα κύματάκια, αυτά που διεγείρονται με τα μπλε κύματα και αυτά που διεγείρονται με τα πράσινα. Οι συνδυασμοί τους είναι αυτοί που θα μας κάνουν να έχουμε την αίσθηση των εκατομμυρίων διαφορετικών χρωμάτων που υπάρχουν στη φύση. Τα ζώα δεν έχουν στα μάτια τους τα ίδια κύτταρα που έχουμε κι εμείς και έτσι βλέπουν διαφορετικά τον κόσμο. Για παράδειγμα, οι σκύλοι δεν έχουν τα κονία που διεγείρονται με τα κόκκινα κύματα του φωτός. Και ένα κόκκινο μήλο θα το βλέπανε έτσι. Και ένα πράσινο θα το βλέπανε όπως βλέπετε στην εικόνα. Και οι γατούλες το ίδιο όπως και οι σκύλοι. Τους λείπουν τα κονία που διεγείρονται με το κόκκινο μέρος του φωτός. Το ίδιο και τα άλογα. Ο κόσμος τους είναι πιο πρασινοκαφετής. Τα πουλιά όμως, όχι μόνο δεν τους λείπει ένα από αυτά τα κύτταρα, αλλά έχουν και περισσότερα από μας. Βλέπουν πολύ περισσότερα χρώματα από τους ανθρώπους. Γιατί αντιλαμβάνονται και το κόκκινο και το πράσινο και το γαλάζιο, αλλά αντιλαμβάνονται και το υπεριόδες. Οπότε ένα πουλί που εμείς το βλέπουμε μαύρο, ένα άλλο πουλί το βλέπει πολύχρωμο. Κοιτάξτε πως βλέπουν και οι μελισσούλες. Βλέπουν λίγο λιγότερο από το κόκκινο από ό,τι βλέπει ο άνθρωπος, όμως βλέπουν οι περιόδες που εμείς δεν μπορούμε να το δούμε. Και έτσι, τα λουλούδια τα βλέπουν με διαφορετικό τρόπο από ό,τι τα βλέπουμε εμείς. Ένα σκυλάκι πάει σχολείο και έχει μάθημα ζωγραφικής. Στην παλέτα του έχει μόνο τα χρώματα που βλέπει στο πάνω μέρος της εικόνας. Και του λέει η κυρία, «Ζωγράφισε σκυλάκι, καλό σκυλάκι, μερικά φρούτα». «Τι φρούτα της λέει να κάνω». Του λέει, «Κάνε μια φέτα καρπούζι, ένα μήλο, μια μπανάνα, ένα τσαμπί σταφύλι. Κάνε και ένα βάζο δίπλα, ας είναι μπλε». Και παίρνει το σκυλάκι την παλέτα του που έχει μόνο αυτά τα χρώματα πάνω και κάνει αυτά τα φρούτα και το βάζω. Θα μπορούσες να μας τα δείξεις πώς τα έκανε.